Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με ένα μεγάλο ευχαριστώ. Many thanks που είστε donators της Federation, γιατί είναι μεγάλη μας τιμή. Πρώτη φορά στην Κύπρο έχετε το King of the King. Και όσοι ασχολούνται με τις οικονομικές τέχνες ή είναι λάτρεις στις οικονομικές τέχνες, ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει King of the King. Είναι μεγάλη μας χαρά που μας έκανε την τιμή ο κύριος Donators να είναι κάτι σαν γιορτή για τους Κύπρους αθλητές. Δηλαδή είναι Κύπρους αθλητές εναντίον ξένων αθλητών. Και είναι ειλικρινά μεγάλη μας τιμή και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από εκεί πέρα, τι περιμένουμε να δούμε. Περιμένουμε να δούμε πάρα πολύ καλούς αγώνες. Έχουμε διαλέξει στις κατηγορίες συγκεκριμένες φυσικά, γιατί έχουμε πάρα πολύ καλούς αθλητές στην Κύπρο. Με πάρα πολύ καλό μέλλον, όχι για την Κύπρο μόνο, αλλά για το εξωτερικό. Θα γίνουν αγώνες με την αφόρκρεμα σε κάποιες κατηγορίες Κύπριων αθλητών, με κυπριακή σημαία, με ξένους αθλητές από όλη την Ευρώπη, από Αγγλία, Μολδαβία, Πολωνία, Λιθουανία, Τουρκία. Ειλικρινά, όσοι θα έρθουν δεν θα хасουν, θα δουν καθαρούς επαγγελματικούς αγώνες. Это проект, который показывает 122 страны мира, и я очень рад, большое спасибо Федерации, что имеет сотрудничество, и я думаю, что после этого увидит весь мир, и будем сотрудничать в дальнейшем, это будет постоянно, будет один раз в году, стабильно, и будет из Кипра участвовать в наших больших проектах всех других стран. Είναι χαρά τους και τιμή τους που η Κύπρος δέχτηκε την King of the King. Τώρα η King of the King είναι μια παγκόσμια κλάση διοργάνωση που έχει πάνω από 400 αθλητές συνεργούς. Έχουν πάνω από 20 εκατομμύρια θεατές στην τηλεόραση και η King of the King θα έρθει στη συνεργασία με τους Κύπρους αθλητές για να τους προωθήσει στο Κύπρο. Ότι όντως έχουμε αθλητές στην Κύπρο, πολύ αξιόλογους. Π.χ. στη Ρουμανία παίξαμε το Πανευρωπαϊκό το Σεπτέμβριο και σαν Ομοσπονδία πήραμε 2 χρυσά, ένα χάλκινο, ένα σημείο σε 35 χώρες. Παίξαμε την Άνοιξη το 2014 τώρα στην Ταϊλάνδη, σε 63 χώρες και η κυπριακή σημαία επίσης ψώθηκε μέσα σε 63 χώρες, αν θυμάμαι καλά, 65 χώρες και πήραμε και εκεί πέρα 2 χρυσά, 3 χάλκινα και ένα σημείο. Μιλάμε για μια τεράστια επιτυχία σαν Ομοσπονδία, μια μικρή χώρα του 1 εκατομμυρίου. Παίξαμε με χώρες που έχουν τεχνογνωσία τεράστια, πολλά κονδύλια, εμείς με τα δικά μας μέσα τα αυτοκικά, και είμαστε εκεί. Και εξού είμαστε εκεί, εξού και ο κ. Donators με την Ομοσπονδία του ήρθε κοντά μας, γιατί πιστεύει σε εμάς.